Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Ο Άλεξ Μεσχισβίλη ήταν ένα παιδί που μεγάλωνε σε δύσκολες συνθήκες, όντας μετανάστης στη Βέρεια. Παρόλο που ζούσε με τη μητέρα του και τη γιαγιά του, το περιβάλλον στο οποίο βρισκόταν δεν ήταν πάντα εύκολο. Αντιμετώπιζε περιστατικά σχολικού εκφοβισμού, που δυστυχώς ήταν ένα από τα κεντρικά σημεία της εξαφάνισής του. Τα παιδιά που ενεπλάκησαν στην υπόθεση ήταν, όπως αποκαλύφθηκε αργότερα, γνωστά στην τοπική κοινωνία για συμπεριφορές που σχετίζονταν με τον εκφοβισμό άλλων μαθητών. Ο Άλεξ, ως μετανάστης, ήταν εύκολος στόχος για αυτά τα παιδιά, κάτι που φαίνεται να επηρέασε την εξέλιξη των γεγονότων. Το απόγευμα της 3 Φεβρουαρίου 2006, ο Άλεξ, σύμφωνα με μαρτυρίες, πήγε να παίξει μπάσκετ στο κέντρο της Βέρειας, κάτι που έκανε συχνά. Αυτή η δραστηριότητα ήταν συνηθισμένη για εκείνον και δεν υπήρχε τίποτα ασυνήθιστο στη συμπεριφορά του εκείνη την ημέρα. Ωστόσο, όταν δεν επέστρεψε σπίτι, η μητέρα του ανησύχησε έντονα και άρχισε να τον αναζητά. Η οικογένεια του Άλεξ, που ήταν ήδη σε δύσκολη οικονομική και κοινωνική κατάσταση, αντιμετώπιζε σοβαρές προκλήσεις. Οι πρώτες ώρες της εξαφάνισης ήταν καθοριστικές, αλλά οι αρχές δεν κινητοποιήθηκαν άμεσα με τη δύναμη και τον συντονισμό που απαιτείτο. Οι πρώτες ανακρίσεις επικεντρώθηκαν στους κοντινούς φίλους και συμμαθητές του Άλεξ, αλλά η υπόθεση δεν θεωρήθηκε αρχικά ότι συνδέεται με εγκληματική πράξη. Μία από τις λιγότερο γνωστές πτυχές της υπόθεσης ήταν η σύνθεση της ομάδας των 5 παιδιών που βρέθηκαν στο επίκεντρο των ανακρίσεων. Σύμφωνα με πληροφορίες, αυτά τα παιδιά είχαν ιστορικό εκφοβισμού προς άλλους μαθητές, ενώ αρκετά από αυτά προέρχονταν από οικογένειες με προβλήματα, κάτι που έθεσε υπό αμφισβήτηση την αξιοπιστία τους. Κατά την ανακριτική διαδικασία, οι μαρτυρίες των παιδιών άλλαζαν συνεχώς. Αρχικά αρνήθηκαν κάθε εμπλοκή, αλλά καθώς η πίεση αυξανόταν, ορισμένα από τα παιδιά άρχισαν να αποκαλύπτουν αποσπασματικές πληροφορίες για το τι πραγματικά συνέβη. Ορισμένα από τα παιδιά υποστήριξαν ότι υπήρξε σωματική επίθεση στον Άλεξ και μάλιστα υπονοήθηκε ότι ο Άλεξ χτυπήθηκε μέχρι θανάτου σε κάποιον καυγά που ξέφυγε από τον έλεγχο. Η αστυνομία της Βέρειας κατηγορήθηκε ευρέως για τα λάθη που έγιναν κατά την έρευνα. Οι πρώτες μέρες μετά την εξαφάνιση ήταν χαοτικές, καθώς η αστυνομία δεν κατάφερε να συντονίσει σωστά τις έρευνες και να συλλέξει άμεσα κρίσιμα αποδεικτικά στοιχεία. Παρά τις μαρτυρίες για την εμπλοκή των παιδιών και τις ενδείξεις για πιθανό έγκλημα, δεν υπήρξαν άμεσες συλλήψεις, κάτι που οδήγησε στην απώλεια πολύτιμου χρόνου. Μία από τις πιο σοβαρές παραλήψεις ήταν η μη έγκαιρη συλλογή και ανάλυση των καταθέσεων από μάρτυρες, καθώς και η αποτυχία να γίνουν λεπτομερείς έρευνες σε όλες τις περιοχές που αναφέρθηκαν. Ορισμένες από τις πιο κρίσιμες πληροφορίες ήρθαν στην επιφάνεια πολύ αργότερα, όταν πια τα στοιχεία είχαν αλλοιωθεί ή χαθεί. Οι οικογένειες των παιδιών που ενεπλάκησαν στην υπόθεση σύμφωνα με πληροφορίες έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην καθυστέρηση της αλήθειας. Υπάρχουν ισχυρισμοί ότι οι γονείς προσπάθησαν να προστατεύσουν τα παιδιά τους, αποτρέποντας την πλήρη αποκάλυψη των γεγονότων. Σε πολλές περιπτώσεις, φάνηκε ότι ασκήθηκε πίεση για να αποσιωπηθούν κρίσιμες πληροφορίες. Αυτό δημιουργεί ερωτήματα σχετικά με τον τρόπο με τον οποίο η τοπική κοινωνία αντέδρασε στην υπόθεση και αν υπήρξαν απόπειρες κάλυψης των γεγονότων για την προστασία των οικογενειών των εμπλεκόμενων παιδιών. Η αδυναμία των αρχών να διαχειριστούν αποτελεσματικά αυτές τις πιέσεις οδήγησε στη διατήρηση του μυστηρίου γύρω από την υπόθεση. Όπως έχει γίνει γνωστό, τα παιδιά έδωσαν πολλές φορές αντικρουόμενες δηλώσεις, κάτι που δυσχέρανε την έρευνα. Κάθε παιδί έδινε διαφορετική εκδοχή για το τι συνέβη, ενώ κάποιες από τις πιο κρίσιμες καταθέσεις αναφέρθηκαν μήνες μετά την εξαφάνιση. Μία από τις βασικές καταθέσεις ήταν εκείνη που ανέφερε ότι το σώμα του Άλεξ μεταφέρθηκε σε μια σπηλιά κοντά στη Βέρεια, αλλά παρά τις εκτεταμένες έρευνες στην περιοχή, το σώμα δεν βρέθηκε ποτέ.
Η αποτυχία εντοπισμού του σώματος ήταν καθοριστική για την έκβαση της υπόθεσης, καθώς χωρίς πτώμα δεν υπήρχε σαφής απόδειξη για το τι πραγματικά συνέβη στον Άλεξ. Η υπόθεση του Άλεξ δεν άφησε ασυγκίνητη την ελληνική κοινωνία, καθώς τα ΜΜΕ κάλυψαν εκτενώς το θέμα. Το τηλεοπτικό κοινό παρακολουθούσε με αγωνία την εξέλιξη της υπόθεσης, ενώ υπήρξε έντονη κοινωνική πίεση για την έβρεση της αλήθειας. Ωστόσο, αυτή η υπερβολική δημοσιότητα είχε και αρνητικές συνέπειες, καθώς πολλές φορές δημιουργούσε παραπλανητικές πληροφορίες και υπερβολές. Η υπόθεση επηρέασε βαθιά την εικόνα του σχολικού εκφοβισμού στην Ελλάδα και έθεσε υπό αμφισβήτηση το σύστημα προστασίας των ανηλίκων, καθώς φάνηκε πως δεν υπήρχαν επαρκείς δομές για την προστασία παιδιών σαν τον Άλεξ. Η εξαφάνιση του Άλεξ προκάλεσε μεγάλη αναστάτωση στην κοινή γνώμη και στις αρχές. Ωστόσο, η ψυχολογική πίεση που ασκήθηκε στα 5 παιδιά που εμπλέκονταν στην υπόθεση ήταν τεράστια. Αξίζει να αναφερθεί ότι η διαχείριση των ανηλίκων υπόπτων ήταν ένα από τα μεγαλύτερα λάθη της αστυνομίας και των ερευνητικών αρχών. Τα παιδιά, όπως αποδείχθηκε, υπέστησαν εξαιρετική πίεση κατά τη διάρκεια των ανακρίσεων, κάτι που ενδεχομένως να οδήγησε σε αντιφατικές δηλώσεις. Οι ανακριτές χρησιμοποίησαν διαφορετικές μεθόδους για να αποσπάσουν πληροφορίες από τα παιδιά, αλλά οι μέθοδοι αυτές δεν ήταν πάντοτε ηθικά αποδεκτές. Σε ορισμένες περιπτώσεις, σύμφωνα με αναφορές, τα παιδιά είχαν οδηγηθεί σε δηλώσεις που ενδεχομένως δεν ήταν ακριβείς, ενώ ο φόβος και η ενοχή που ένιωθαν τα εμπλεκόμενα παιδιά έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στις αντικρουόμενες μαρτυρίες τους. Ένα από τα βασικά προβλήματα στην υπόθεση του Άλεξ ήταν η έλλειψη υλικών αποδεικτικών στοιχείων. Οι αρχές δεν κατάφεραν να συλλέξουν αρκετά αποδεικτικά στοιχεία για να στηρίξουν τη θεωρία ότι τα παιδιά ευθύνονταν για την εξαφάνιση του Άλεξ. Δεν υπήρξε ποτέ σαφής ένδειξη για το σημείο στο οποίο εντοπίστηκε τελευταία φορά ο Άλεξ, ούτε κάποια απτή απόδειξη, όπως το σώμα του, που θα μπορούσε να δώσει ένα τελικό συμπέρασμα. Η αποτυχία ανέβρεσης του σώματος ήταν καταστροφική για την πορεία της έρευνας. Η έλλειψη φυσικών αποδεικτικών στοιχείων δυσκόλευε τη σύνδεση των 5 παιδιών με κάποιο συγκεκριμένο έγκλημα. Αυτή η κατάσταση οδήγησε σε υποθέσεις και εικασίες, παρά σε αντικειμενικές αποδείξεις. Παρά το γεγονός ότι οι αρχές έφεραν εγκληματολογικούς εμπειρογνώμονες για να βοηθήσουν στις έρευνες, η έλλειψη σημαντικών αποδεικτικών στοιχείων δεν τους επέτρεψε να φτάσουν σε σαφή συμπεράσματα. Οι ειδικοί εξέτασαν τις μαρτυρίες των παιδιών και τα πιθανά σημεία απόκρυψης του σώματος, αλλά η υπόθεση ήταν τόσο ασαφής που οι αναλύσεις δεν μπορούσαν να επιβεβαιώσουν κάτι συγκεκριμένο. Ένας από τους πιο σημαντικούς τομείς της εγκληματολογικής ανάλυσης ήταν η προσπάθεια να συνδεθεί το χρονικό της εξαφάνισης με τα γεγονότα που περιέγραψαν τα παιδιά. Υπήρξαν εικασίες ότι το σώμα του Άλεξ ίσως μεταφέρθηκε μετά από την εξαφάνιση και κρύφτηκε σε κάποιο δυσπρόσιτο σημείο. Οι αναλύσεις αυτές όμως ποτέ δεν απέδωσαν καρπούς, καθώς οι εκτεταμένες έρευνες δεν έδωσαν θετικά αποτελέσματα. Η υπόθεση προκάλεσε σημαντικές αντιδράσεις στην κοινωνία της Βέρειας, με αρκετούς να υποστηρίζουν ότι οι τοπικές αρχές δεν έκαναν ό,τι ήταν δυνατό για να βρουν την αλήθεια. Υπήρξαν παράπονα από την πλευρά της οικογένειας του Άλεξ, αλλά και από άλλους κατοίκους της πόλης, ότι η έρευνα δεν ήταν πλήρης και ότι υπήρξαν προσπάθειες συγκάλυψης από ορισμένους παράγοντες. Μάλιστα, αναφέρθηκε ότι οι οικογένειες των παιδιών που θεωρήθηκαν ύποπτα στην υπόθεση είχαν σημαντική κοινωνική επιρροή στην περιοχή, κάτι που ίσως επηρέασε τις αρχικές έρευνες. Αυτό το στοιχείο είναι κρίσιμο για την κατανόηση των καθυστερήσεων και των λαθών που έγιναν στην πορεία της υπόθεσης. Η μητέρα του Άλεξ, Καμάγδα Μεσχισβίλη, υπέστη σοβαρή ψυχολογική πίεση κατά τη διάρκεια όλης αυτής της διαδικασίας. Οι εκκλήσεις της για δικαιοσύνη στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και η συνεχής αναζήτηση της αλήθειας ήταν ενδεικτικές της αποφασιστικότητάς της να μην αφήσει την υπόθεση να κλείσει άδοξα. Παράλληλα, αντιμετώπισε προκλήσεις από την κοινή γνώμη, η οποία σε κάποιες περιπτώσεις έριχνε ευθύνες και στην ίδια για την εξαφάνιση του γιού της. Υπήρχαν και ανώνυμες κατηγορίες ότι ίσως η οικογένεια δεν είχε προστατεύσει τον Άλεξ επαρκώς, κάτι που προσέθετε επιπλέον βάρος στην ίδρυ τραγική κατάσταση αντιμετώπιζε η οικογένεια. Η υπόθεση έφτασε στα δικαστήρια
αλλά οι δικαστικές διαδικασίες ήταν πολυετείς και εξαιρετικά περίπλοκες. Η έλλειψη πιστικών αποδεικτικών στοιχείων έκανε την υπόθεση ιδιαίτερα δύσκολη για την εισαγγελία, ενώ οι δικηγόροι των παιδιών υπερασπίστηκαν με σθένος την αθωότητά τους. Παρά τις καταγγελίες και τις κατηγορίες, δεν υπήρξε ποτέ τελική καταδικαστική απόφαση που να επιβεβαιώνει τη συμμετοχή των 5 παιδιών στο έγκλημα, γεγονός που άφησε την υπόθεση σε ένα αδιέξοδο. Οι ειδικοί που ασχολήθηκαν με την υπόθεση υποστήριξαν ότι πρόκειται για ένα περίπλοκο έγκλημα, το οποίο ενδεχομένως σχετίζεται με τον σχολικό εκφοβισμό που είχε υποστεί ο Άλεξ. Οι αναλύσεις της ψυχολογικής κατάστασης των παιδιών που κατηγορήθηκαν έδειξαν ότι ενδεχομένως να είχαν υποστεί σοβαρή ψυχολογική πίεση και ενοχές, κάτι που ίσως οδήγησε στις αντικρουόμενες δηλώσεις τους. Σύμφωνα με τις ψυχολογικές αναλύσεις, η δυναμική των σχέσεων μεταξύ των παιδιών στην ομάδα και η σχέση τους με τον Άλεξ μπορεί να είχε δημιουργήσει ένα περιβάλλον φόβου και βίας που τελικά οδήγησε σε τραγικά αποτελέσματα. Η ανάλυση της συμπεριφοράς των παιδιών υποδεικνύει ότι πιθανόν να μην είχαν πρόθεση να οδηγήσουν τα γεγονότα σε ένα τέτοιο τραγικό σημείο, αλλά οι καταστάσεις ξέφυγαν από τον έλεγχό τους. Η υπόθεση του Άλεξ είχε σημαντικές επιπτώσεις στον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζεται ο σχολικός εκφοβισμός στην Ελλάδα. Αν και ορισμένες πτυχές της υπόθεσης παραμένουν ανεξιχνίαστες, η κοινωνική πίεση που ασκήθηκε στις αρχές και τα σχολεία οδήγησε σε συζητήσεις για την ανάγκη καλύτερης αντιμετώπισης των φαινομένων εκφοβισμού στα σχολεία. Το τραγικό τέλος του Άλεξ έδωσε όθηση στη δημιουργία νέων πολιτικών και πρωτοβουλειών για την καταπολέμηση του σχολικού εκφοβισμού, αλλά και στη δημιουργία θεσμών που θα προστατεύουν τα παιδιά από τέτοια περιστατικά στο μέλλον.